Γεια σας παιδάκια! Τα μωράκια σήμερα θα πάνε για πικνίκ. Θα μαγειρέψουνε και θα παίξουμε στη φύση. Θα περάσουμε υπέροχα. Πάμε να δούμε τι θα μαγειρέψουμε. Κοτόπουλο. Θα το κόψω κομματάκια. Και τώρα θα το βάλω μέσα στην κατσαρόλα. Ωραία, το αφήνουμε λίγο να το μαγειρέψουμε. Θα βάλω και 2 αυγά. Θα βάλω και λίγο γάλα. Μία για τη μαμά. Μία για το μπαμπά. Μία για την αδερφούλα σου. Και μία για σένα. Μπράβο, το έφαγες όλο. Έλα και εσύ μωράκι. Μία για μένα. Μία για τον μπαμπά. Και μία για τον αδερφούλη σου. Μπράβο μωράκια, τα αδειάσατε τα πιάτα σας. Τώρα λέω να σας φτιάξω έναν λουκουμά. Νόστιμο και γλυκό. Wow. Έλα μωράκι. Αυτό το έφαγες πιο γρήγορα. Και εσύ το ίδιο. Ωραία μωράκια. Τώρα μπορείτε να παίξετε όσο θέλετε. Να προσέχετε μόνο. Υπάρχουν πολλά ζουζουνάκια που μπορεί να σας τσιμπήσουν. Και όπως φαίνεται σε τσίμπησαν μικρό μου. Έχω φέρει εδώ όμως τα εργαλεία μου. Θα σε φροντίσω ευθύς αμέσως. Πρώτα θα βγάλουμε το κεντρί της μέλισσας. Να το! Ευτυχώς βγήκε ολόκληρο. Θα σου κάνω μια ενεσούλα. Δεν θα πονέσει καθόλου, μην ανησυχείς. Τώρα θα στο ξεπλύνω με λίγο νεράκι. Είσαι εντάξει μωράκι? Θες μια μπανάνα? Πάρε μια μπανανίτσα. Τώρα νομίζω ότι είστε καλά. Πολύ χαίρομαι. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, like και εγγραφή στο κανάλι.